Ο βασικός κορμός του νομοσχεδίου αφορά την εφαρμογή των διατάξεων του κανονισμού της Ευρωπαϊκής Ένωσης που συνέστησε την Ευρωπαϊκή Εισαγγελία. Παρ' όλα αυτά, δεν είναι τυχαία η αφωνία που επικράτησε γύρω από το θέμα αυτό. Από το σύνολο σχεδόν των άλλων κομμάτων, ιδίως το ΣΥΡΙΖΑ και το ΚΙΝΑΛ, που εξάντλησαν την κριτική τους στα τυπικά προσόντα των υποψηφίων ευρωεισαγγελέων. Δεν περιμέναμε βέβαια κάτι διαφορετικό, αφού ο ΣΥΡΙΖΑ πρωτοστάτησε ως κυβέρνηση στη σύσταση και την εφαρμογή ενός ακόμα κατασταλτικού ευρωενωσιακού μηχανισμού, συνεχίζοντας πιστά την πολιτική επιλογή της συγκυβέρνησης Νέας Δημοκρατίας ΠΑΣΟΚ που διαδέχτηκε. Μάλιστα, ως κυβέρνηση τότε έτρεξε από τις πρώτες να εντάξει τη χώρα μας στην ενισχυμένη συνεργασία των 16 αρχικά κρατών μελών, μέσω των οποίων προωθήθηκε η λειτουργία της Ευρωεισαγγελίας σε συγκεκριμένα πρόθυμα κράτη-μέλη, όταν δεν μπόρεσε να επιτευχθεί η απαιτούμενη από τις συνθήκες της Ευρωπαϊκής Ένωσης ομοφωνία. Και αυτό γιατί η σύσταση της Ευρωεισαγγελίας αποτέλεσε πεδίο αντιπαράθεσης ανάμεσα στις αστικές τάξεις των κρατών μελών, δεδομένου ότι αφορά και θίγει τον πυρήνα των εξουσιών του εθνικού αστικού κράτους, δηλαδή λειτουργίες που αφορούν την ποινική δίωξη, την καταστολή και χαρακτηρισμό πράξεων ως αδικημάτων κλπ. Οφείλουμε λοιπόν να υπενθυμίσουμε, όχι βέβαια σε εσάς, αλλά στον ίδιο το λαό, σε έναν κόσμο που ήδη προβληματίζεται, το ποιος είναι πράγματι ο χαρακτήρας της Ευρωπαϊκής Εισαγγελίας. Η Ευρωεισαγγελία εντάσσεται και συμβάλλει στην περαιτέρω οικοδόμηση του λεγόμενου χώρου ελευθερίας, ασφάλειας και δικαιοσύνης της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ενός βαθιά αντιδραστικού χώρου, στον οποίο μπορούν να αξιοποιούνται από κοινού όλοι οι κατασταλτικοί μηχανισμοί των κρατών μελών, για να εξουδετερώνουν ό,τι μπορεί να θεωρηθεί επικίνδυνο για τα ιερά και τα όσια της Ένωσης, να θωρακίζει τα συμφέροντα του κεφαλαίου σε βάρος των λαϊκών δικαιωμάτων και ελευθεριών. Μάλιστα, η ανάγκη θωράκισης από τους κραδασμούς γίνεται πάντα πιο επιτακτική σε περιόδους κρίσεων όπως η σημερινή, που θεργεύουν οι ανταγωνισμοί για το ποιας εθνικής τάξης τα συμφέροντα θα πληγούν λιγότερο. Περιόδους που φαίνεται σε όλο της το μεγαλείο η γνωστή ευρωπαϊκή αλληλεγγύη. Τότε είναι που θεργεύουν και οι περιορισμοί και καταστολή σε βάρος του λαϊκού κινήματος, κοινός παρονομαστής της αντιλαϊκής πολιτικής όλων των κυβερνήσεων. Εξάλλου, η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει προσδιορίσει ως μία από τις μεγαλύτερες απειλές για τα συμφέροντά της το ριζοσπαστισμό και τις λαϊκές κινητοποιήσεις διαμαρτυρίας. Είναι επομένως ανέτεια η ανησυχία που γεννά η δημιουργία ενός τέτοιου ενιαίου πανίσχυρου κατασταλτικού μηχανισμού. Όχι μόνο είναι βάσιμη, αλλά υπάρχει ήδη και πλούσια εμπειρία για το ρόλο και την αξιοποίηση τέτοιων μηχανισμών στο πλαίσιο της κοινής στρατηγικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Συνιστά λοιπόν η Ευρωεισαγγελία μια επικίνδυνη εξέλιξη για τους λαούς. Αποτελεί την κορονίδα της αντιλαϊκής πολιτικής της στον τομέα της ποινικής δικαστικής συνεργασίας, που ήταν επεδίωξη πολλών ετών. Ήρθε για να μείνει και κυρίως να αξιοποιηθεί σε βάρος του εργατικού λαϊκού κινήματος, έχοντας μάλιστα δυνατότητες για ανταλλαγή πληροφοριών και συντονισμένες έρευνες με ταχείες διαδικασίες, για ταχεία δέσμευση ή κατάσχεση περιουσιακών στοιχείων, υποβολή ετοιμάτων σύλληψης υπόπτων, αλλά και ένα ευρύτατο οπλοστάσιο ειδικών ανακριτικών πράξεων που εντάχθηκαν στο ποινικό δίκαιο με τους διάφορους τρομονόμους. Με βάσεις μάλιστα δεδομένων και φακελώματος που τα τελευταία χρόνια έχουν απογειώσει κυριολεκτικά τη συλλογή και επεξεργασία προσωπικών δεδομένων. Και όταν μάλιστα η Ευρωπαϊκή Εισαγγελία είναι ένας μηχανισμός πέρα και πάνω από τα εθνικά δικαστικά συστήματα, ενεργεί προς το συμφέρον της Ένωσης και λογοδοτεί μόνο στα όργανα αυτής. Ούτε ζητεί, ούτε λαμβάνει οδηγίες από οποιονδήποτε εξωτερικό παράγοντα, όπως χαρακτηριστικά αναφέρει ο κανονισμός. Αποτελεί λοιπόν επικίνδυνη εξέλιξη η παραχώρηση της δυνατότητας άσκησης ποινικής δίωξης στον Ευρωεισαγγελέα. Η αντιμετώπιση της απάτης και των διάφορων άλλων οικονομικών εγκλημάτων δεν είναι παρά το πρόσχημα και ο προπομπός της επέκτασης της δράσης της και σε άλλους τομείς δίωξης, ποινικής δίωξης και καταστολής. Είναι εξάλλου γνώριμο το μονοπάτι. Συχνά απαράδεκτα και καταδικαστέα φαινόμενα εγκληματικότητας και διαφθοράς, πλην όμως φαινόμενα σύμφυτα με τον καπιταλιστικό δρόμο ανάπτυξης και άρα μη επιλύσιμα σε αυτό το πλαίσιο, λειτουργούν ως αφορμή για τη δημιουργία τέτοιων μηχανισμών καταστολής
και την προώθηση αντιδραστικών και επικίνδυνων για τους λαούς εξελίξεων. Με πιο σύνθεση όχημα, τη λεγόμενη καταπολέμηση της τρομοκρατίας, στο όνομα της οποίας τα όργανα της Ευρωπαϊκής Ένωσης στοχοποιούν κάθε ριζοσπαστική σκέψη που αμφισβητεί τα συμφέροντά της. Η όρεξή τους εξάλλου έχει ήδη ανοίξει. Σε πληθώρα συζητήσεων και ψηφίσματα του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου αναφέρεται ήδη η επέκταση της ευρωεισαγγελίας και σε άλλους τομείς, ιδίως σε αυτά τα ζητήματα της λεγόμενης τρομοκρατίας. Εξάλλου, ο κανονισμός της βρίθη σκοπίμως από αοριστείες, διευρύνοντας ήδη το πεδίο δράσης της. Στα βήματα αυτά συντελεί και η προώθηση όλο και περισσότερων κοινών ποινικών ορισμών, που παρά τις αρχικές επιφυλάξεις που εκδηλώνονταν γύρω από τα ζητήματα της ενοποίησης του ποινικού δικαίου, αυτές σταδιακά παραμερίζονται μπροστά στο κίνητρο της ενίσχυσης των μέτρων για να αντιμετωπίζονται εμπόδια στην εμβάθυνση της ενιαίας αγοράς. Και βέβαια κυρίως για την προστασία της ανταγωνιστικότητας των ευρωπαϊκών μονοπωλίων. Η θωράκιση της εξουσίας των μονοπωλίων είναι ο πραγματικός στόχος, γι' αυτό και η ενίσχυση του νομικού οπλοστασίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης αξιοποιείται και θα αξιοποιηθεί ξανά για την περιστολή των λαϊκών ελευθεριών και δικαιωμάτων για το χτύπημα του εργατικού λαϊκού κινήματος. Από αυτή τη σκοπιά, το ΚΚΕ εναντιώνεται στη θεσμοθέτηση και εφαρμογή τέτοιου είδους μηχανισμών όπως η Ευρωεισαγγελία και καλεί τους εργαζόμενους της χώρας μας, όπως και ειδικότερα τους εργαζόμενους στον χώρο της δικαιοσύνης που παρακολουθούν από κοντά αυτές τις εξελίξεις και ανησυχούν, να αξιοποιήσουν την πλούσια πείρα που έχουν στα χέρια τους. Να δυναμώσουν την πάλη ενάντια στη στρατηγική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και στα κόμματα και τις κυβερνήσεις που υπηρετούν και προβάλλουν αυτή ως μονόδρομο αυτή την εχθρική για τους λαούς πολιτική. Στο δεύτερο μέρος του νομοσχεδίου θα σταθώ σε ορισμένα μόνο από τα άρθρα. Ίσως είναι όμως και τα πιο χαρακτηριστικά για τον τρόπο με τον οποίο εκδηλώνεται η κυβερνητική πολιτική και στα ζητήματα της δικαιοσύνης. Στο άρθρο 20, σχετικά με την επαναλειτουργία των δικαστηρίων, αρχικά σας επισημάναμε τους κινδύνους που υπάρχουν όσο αφορά την ασφαλή και έγκαιρη ενημέρωση των διαδίκων και των δικηγόρων τους, με την πρόβλεψη οι ίδιοι να ευθύνονται για την αναζήτηση των νέων δικασίμων, με δεδομένα της μάλιστα και κάποιες δυσλειτουργίες που παρουσιάστηκαν στο σύστημα σόλων για την παρακολούθηση των δικασίμων. Αντίθετα στις υποθέσεις με διάδικο το ελληνικό δημόσιο, ο γραμματέας του δικαστηρίου γνωστοποιεί ο ίδιος την Κεντρική Υπηρεσία του Νομικού Συμβουλίου του Κράτους τη νέα δικάσιμο, προκειμένου προφανώς να ενημερωθεί το δημόσιο προνομιακά, θα λέγαμε, σε σχέση με τους πολίτες διαδίκους και να μην χαθεί καμία δικάσιμος γι' αυτό. Όμως, τα πραγματικά προβλήματα σχετικά με τη λειτουργία των δικαστηρίων σε αυτές τις συνθήκες της πανδημίας εντοπίζονται σε άλλα πολύ σοβαρότερα ζητήματα που παραμένουν δυστυχώς άλυτα. Αυτά εστιάζουν στην προστασία της υγείας των εργαζομένων σε αυτά, καθώς και των δικηγόρων και των διαδίκων, όπως φυσικά και της προστασίας του εισοδήματος της μεγάλης πλειοψηφίας των αυτοαπασχολούμενων και μισθωτών δικηγόρων, οι οποίοι παρά την κατακόρυφη πτώση των εισοδημάτων τους, συνεχίζουν να πλήττονται έντονα λόγω της συνολικής πολιτικής που εφαρμόζει απέναντί τους η κυβέρνηση. Μια πολιτική που έχει αφήσει εντελώς αθωράκιστο το σύστημα υγείας, κάνει λάστιχο τα υγειονομικά πρωτόκολλα σε όλους τους χώρους δουλειάς, στα μέσα μαζικής μεταφοράς, θυσιάζει την προστασία της υγείας του λαού στα συμφέροντα των επιχειρηματικών ομίλων. Ενώ ακόμα και τώρα, που τα δημόσια νοσοκομεία βρίσκονται πραγματικά στην εντατική, που κραυγάζουν από αγωνία οι γιατροί που έχουν εξαντλήσει προπολού τα όρια τους, αρνείται να αγγίξετε την ιερή αυτή αγελάδα του ιδιωτικού τομέα υγείας. Μια πολιτική δηλαδή που μεταθέτει προκλητικά την κρατική ευθύνη στην ατομική και ζητάει μάλιστα και τα αρέστα από το λαό, γιατί απέναντι σε αυτή την εγκληματική πολιτική κινητοποιείται εναντίον της, επιχειρώντας με αυτόν τον τρόπο να τον ενοχοποιήσει για την εξέλιξη της πανδημίας. Έχετε βέβαια σε αυτό και αυτόκλητους, ιδιαίτερα μαχητικούς, θα έλεγα, συνηγόρους υπεράσπισης, τόσο από το κίνημα αλλαγής, όσο και από την ελληνική λύση που φαντάζομαι περιμένει στη σειρά για το εξάμβονο σκήρυγμα. Αλήθεια, ποια ήταν τα μέτρα που έλαβε η κυβέρνηση και το Υπουργείο Δικαιοσύνης για την προστασία της υγείας των εργαζομένων στον χώρο της δικαιοσύνης? Τι έκανε για να αξιοποιήσει όλο αυτό το χρόνο? Τίποτα απολύτως.
αρνείστε προκλητικά να ικανοποιήσετε ακόμα και τα στοιχειώδη, τα αυτονόητα αιτήματα των δικαστικών υπαλλήλων για τακτικές απολυμάνσεις, δωρεάν μαζικά και επαναλαμβανόμενα τεστ στους εργαζόμενους, χορήγηση των αναγκαίων μέσων προστασίας, προσλήψεις μόνιμου προσωπικού, ιατρικού και προσωπικού καθαριότητας στα δικαστήρια. Αντί για αυτά, πού εξαντλείτε το ενδιαφέρον σας? Για ακόμα μια φορά, ακόμα και σε αυτή τη δύσκολη συγκυρία, μέλημά σας είναι να εξυπηρετείτε ιδιωτελή επιχειρηματικά συμφέροντα. Έμειναν μνημειώδεις οι περίφημες πύλες απολύμανσης, όπως θα θυμάστε, κύριε Υπουργέ, δηλαδή οι πύλες που θα ψέκαζαν με χλωρίνη και οι περιώδεις ακτίνες, καθώς και θα φωτογράφιζαν τους εισερχόμενους στα δικαστήρια. Πύλες πρώτα και κύρια ιδιαίτερα επικίνδυνες για την υγεία, αλλά και τα προσωπικά δεδομένα, και παντελώς αναποτελεσματικές βέβαια για την καταπολέμηση του κορονοϊού. Γι' αυτό η εγκατάστασή τους αποτράπηκε μετά από τις έντονες και δικαιολογημένες αντιδράσεις που ξεσηκώθηκαν από δικαστές και δικηγόρους. Φαίνονται όμως, κύριε Υπουργέ, και από κάτι άλλο οι ευαισθησίες αυτής της κυβέρνησης. Όταν στις περιοχές υψηλού κινδύνου, όπως η Αττική, η πρόσβαση στη δικαιοσύνη έχει μπει στον πάγο για όλους τους πολίτες, ποια είναι η μία από τις τρεις μόλις εξαιρέσεις που προέβλεψε αυτή η τελευταία κία? Η εκδίκαση, λέτε, των αγωγών κατά των απεργιών των εργαζομένων. Αυτό πραγματικά θα πει δικαιοσύνη ταγμένη στις επιταγές της δικαιοσύνης, της μεγαλοεργοδοσίας. Δεν κρατάτε πια ούτε τα στοιχειώδη προσχήματα. Αυτή η ζυγαριά που μόνιμα γέρνει μονόπλευρα προς το σκοπό της διάσωσης των επιχειρηματικών κερδών, είναι που δεν επιτρέπει να δοθεί ουσιαστική στήριξη στους εργαζόμενους, τους αυτοαποσχολούμενους, μικρούς επαγγελματίες και επιστήμονες που βυθίζονται πραγματικά στα χρέη και την ανασφάλεια. Αφού από τις διάφορες ενισχύσεις που αποταμιεύονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, για αυτούς περισσεύει μόνο κανένα αμαδισμένο πούπουλο από τα φουσκωτά μαξιλάρια που προσφέρεται στις μεγάλες επιχειρήσεις. Γι' αυτό και όταν δεήσατε να εντάξετε και τους δικηγόρους στην επιστρεπτέα προκαταβολή, αφού βέβαια τους εξαιρέσατε πρώτα ακόμα και από αυτές τις αναστολές των ασφαλιστικών και φορολογικών υποχρεώσεών τους που παρατείνουν για λίγο την ασφυξία, με τις απαγορευτικές προϋποθέσεις που βάλατε, το μεγαλύτερο μέρος των αυτοαποσχολούμενων δικηγόρων βλέπει με το κιάλι πραγματικά ακόμα και αυτά τα ψίκουλα των 1.000 ή μάλλον των 500 ευρώ που τελικά κρατάνε. Αντίθετα, οι μεγάλες δικηγορικές εταιρείες ξεκοκάλυσαν ιδιαίτερα παχυλά ποσά, δεκάδων ή και εκατοντάδων χιλιάδων ευρώ. Ακόμα και αυτό το επίδομα πτωχοκομείου πραγματικά των 400 ευρώ, που μάλιστα προέρχεται αποκλειστικά από τα αποθεματικά των δικών τους εισφορών στον ΟΑΕΔ, έγινε και αυτό ονειροθερινής νυχτός για τους περισσότερους αυτοαποσχολούμενους και μισθωτούς δικηγόρους. Ακόμα, το άρθρο 23, δίκαια συγκέντρωση στα πυρά τόσο των κομμάτων όσο και των δικηγορικών συλλόγων. Ο παντελώς απαράδεκτος περιορισμός που εισάγεται με το όριο σελίδων στα δικόγραφα του Συμβουλίου της Επικρατείας είναι αντιδραστικό και επικίνδυνο μέτρο. Και μάλιστα, τον εισάγεται υπό την απειλή της χρηματικής κύρωσης μέχρι και το τριπλάσιο της δικαστικής δαπάνης. Σαν να λέμε, άμα σηκώνει τσέπη σου τη ζημιά καλώς, μπορείς να αναπτύξεις τις σκέψεις σου με ευχέρεια, αλλιώς γράψε κανένα τηλεγράφημα. Και βέβαια, μια τέτοια διάταξη λειτουργεί αντικειμενικά ως λαγός για τη γενίκευσή του με τον έναν ή τον άλλον τρόπο και σε άλλες δικαστικές διαδικασίες. Ήδη υπάρχουν οι σχετικές συζητήσεις. Σε μια γενικότερη αυταρχική λογική για τον ασφυκτικό περιορισμό δικονομικών δικαιωμάτων στο όνομα πάντα της επιτάχυνσης της δικαιοσύνης. Κύριε Υπουργέ, σας το έχουμε πει επανειλημμένα. Το άρθρο αυτό δεν παίρνει βελτιώσεων, παρά μόνο να το αποσύρετε μένει. Με τη διάταξη του άρθρου 24, επιχειρείτε να αντιμετωπίσετε αυτό το φαινόμενο των διαρροών αποφάσεων του Συμβουλίου Επικρατείας, που έχει παρατηρηθεί σε σοβαρές υποθέσεις της αρμοδιότητάς τους, αυτές δηλαδή που απασχολούν την κοινή γνώμη και έχουν σημαντικές επιπτώσεις στην οικονομική και κοινωνική ζωή. Φυσικά, για το φαινόμενο αυτό, την ευθύνη φέρει ο ίδιος ο δικαστικός σχηματισμός, που δεν εξασφαλίζει όπως θα έπρεπε την αποφυγή τέτοιων διαρροών των συζητήσεων της διάσκεψής του. Εξάλλου, και οι μεγάλες πολλές φορές καθυστερήσεις στη δημοσίευση της τελικής απόφασης σε τέτοιες σοβαρές υποθέσεις
προφανώς εξυπηρετούν ανάλογες σκοπιμότητες. Είναι επομένως προβληματική ουσιαστικά αλλά και δικονομικά, ολοκληρώνω κύριε Πρόεδρε, η σχετική διάταξη που δίνει τη δυνατότητα στην Ολομέλεια του Συμβουλίου της Επικρατείας δια του Προέδρου της να δίνει στη δημοσιότητα μετά το πέρας της διάσκεψης μια σύντομη λέτε ανακοίνωση για το περιεχόμενο της απόφασης που ελήφθη και την καταπροσέγγιση εκτιμόμενη ημερομηνία δημοσίευσης του κειμένου. Η διάταξη αυτή είναι προβληματική γιατί αποτελεί ουσιαστικά μια προαναγγελία δικαστικής απόφασης που θα δημοσιευτεί στο μέλλον, οπότε και μεταθέτει τα αποτελέσματα της έναρξης ισχύως της. Τέλος, όσον αφορά τις διατάξεις του άρθρου 30, σας επισημάναμε με αρκετά παραδείγματα ότι παραμένουν και δεν αντιμετωπίζονται τα σοβαρά και χρόνια προβλήματα της υποχρηματοδότησης των δικαστικών κτηρίων, τα οποία μάλιστα εκδηλώνονται πολλές φορές με απαράδεκτα και επικίνδυνα φαινόμενα στη λειτουργία τους. Σε σχέση με τα υπόλοιπα άρθρα αναφερθήκαμε αναλυτικά στην Επιτροπή. Δεν μπορούμε επομένως, με βάση και όσα ακόμα αναλυτικά αναφέραμε, παρά να καταψηφίσουμε το παρόν νομοσχέδιο επί της αρχής. Ευχαριστώ.